Γεια σας παιδιά, και είμαι ο The Skinny Milkshake και σας παρουσιάζω το επεισόδιο 4 The Fly Happy Wheels. Θα περάσουμε καλά σήμερα. Έλα, please. Καλά, θα κάνω skip μέχρι να ανοίξει. Και δεν φόρτιζε με τίποτα και για τα πασφινάτα αναγκάστηκα να κάνω restart. Για να δω τότε. Ταραρα. Crash ρε, really. Really. Συμβαίνει αυτό τώρα. Ο πλάκα κάνεις. Το Happy Wheels κράσα. Μπα, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, αυτό ήταν. GG.